μια στάση λίγο κάτω από την κορυφή. Μη σταματάς τώρα, μη σταματάμε. Εδώ πέρα είμαστε εκτεθειμένοι. Δεν αγχώνεσαι. Έτσι πως έδειξα. Λέω σε πέσιμο ή σταματάς στα πρώτα 10 μέτρα. Αλλιώς μετά κάνεις πολύ μεγάλη ταχύτητα, δεν μπορείς να σταματήσεις. Και όπου και να βρεις θα σπάσει σίγουρα κάτι. Πλευρά, πόδια, χέρια. Θα ακούσεις. Άλλοι το ζουν, άλλοι προσπαθούν. Λίγο έμεινε. Κάτσε ένα μπαλκόνι εκεί πέρα. Θέλει ναι, προσοχή. Φτάσαμε βουτσικάκι. Και κλείνει ο καιρός από τα αριστερά. Τέλεια. Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στα Άγραφα. Για σήμερα ο στόχος μας είναι η κορυφή Καράβα. Ξεκινάμε και βλέπουμε. Εν τω μεταξύ, παιδιά, για σήμερα μας έδινε ο καιρός τη χειρότερη δυνατή πρόβλεψη και πέσαν έξω όλα. Πέσαν έξω όλες οι προβλέψεις, που είναι πάρα πολύ σπάνιο αυτό, ειδικά στο βουνό. Είναι χαρά Θεού έξω. Πίσω από εδώ πέρα βρίσκεται η κορυφή Καράβα, η οποία είναι υψηλότερη των Αγράφων. Έχει βγάλει λίγο αεράκι, ωστόσο δεν είναι κάτι ανησυχητικό. Ο καιρός που μας κάνει είναι πραγματικά πολύ καλός. Έχουμε μπει σε πιο δύσκολο τερέν και αριστερά βλέπετε είναι λίγο απότομο, θέλει λίγο προσοχή. Ήρθε η ώρα για γκέτες. Καλά, εδώ δεν έχει πρόβλημα. Έτοιμη και η δεύτερη. Ήδη είμαστε στον δρόμο και έχουμε κάνει 4 χιλιόμετρα μέχρι τώρα. Ο αέρας δυναμώνει λίγο και θα κάνουμε λίγο μια στάση να βάλουμε λίγο τα διανεμικά. Να βάλουμε και κάνα φλις. Η λίμνη εδώ πέρα πίσω, η λίμνη της Καράβας κάτω από την κορυφή. Να βάλουμε κραμπόρα από τώρα, ναι. Ωραία. Βάζουμε κραμπόνα. Σοκολατίτσα, κεράσω. Είμαστε λίγο κάτω από την κορυφή. Έχουμε βάλει τα κραμπόν. Έχουμε κάνει μια στάση λίγο κάτω από την κορυφή. Πρέπει να βάλουμε λίγο κάνα πισάκι ακόμα και συνεχίσουμε. Γιατί πάνω έχει βγάλει αέρα, μπορεί να έχει 7-8 μποφόρ πάνω. Συνεχίζουμε, είμαστε στα τελευταία μέτρα. Πολύ προσεκτικά βήματα. Αρχηγάρα μου!
Κορυφή Αγράφων, Καράβα 280 με την ομάδα Πέτρος και Βασίλης. Η ιδέα είναι μαγευτική. Πίσω μου όλη η ορειοσύνη των Αγράφων τη βλέπετε στο βάθος και στα αριστερά μας όλος ο κάμπος. Φτάνουμε εδώ που έχουμε ξεκινήσει. Η πορεία μας για σήμερα ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Από ό,τι βλέπω απέναντι την κορυφή που θα επιχειρήσουμε, την Βουτσικάκι, πώς λέγεται? Βουτσικάκι. Ναι, φαίνεται να είναι αρκετά πιο δύσκολη και πιο απότομη. Και να δούμε λίγο και τι καιρό θα μας κάνει αύριο, γιατί σήμερα μας βόλεψε. Ο καιρός έκλεισε στο κατέβασμα. Οπότε βλέποντας και κάνοντας αύριο, πάμε, θα τη δοκιμάσουμε. Τα λέμε αύριο λοιπόν. Καλημέρα σας. Δεύτερη μέρα σήμερα της εξόρμησής μας. Σήμερα ξεκινάμε από το καταφύγιο των Αγράφων με στόχο την κορυφή Βουτσικάκι. Ευχαριστώ, φίλε μου, να καλά. Ναι. Είναι του καραρά τα μαλάκα χωρίς μπατόν. Εδώ τώρα. 5 λεπτά για διάλειμμα εδώ πέρα. Συνεχίζουμε. Ξεκινήσαμε ξανά, φύγαμε από την πρώτη κορυφή, τη Τέμπλα. Τώρα θα περάσουμε από την κορυφή Αγκώνα. Η βασική μας κορυφή, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι το Βουτσικάκι. Φύγαμε από τη Ράκη, προσπαθούσαμε και τώρα σιγά σιγά έχουμε μπροστά μας την κορυφή για την οποία ήρθαμε σήμερα και σιγά σιγά την πλησιάζουμε και θα ξεκινήσουμε να την ανεβαίνουμε. Τώρα να δούμε λίγο, έχει πάρα πολύ απότομες πλαγιές, δηλαδή φαίνεται από εδώ πέρα. Λίγο κάτω από την πλαγιά της κορυφής. Η κορυφή φαίνεται να είναι αυτή, αλλά δεν πρέπει να είναι αυτή. Πρέπει να είναι λίγο πιο πίσω. Νομίζω αυτή. Αυτή λες να είναι. Θα το δούμε, θα το μάθουμε πολύ σύντομα. Και συνεχίζουμε. Έλα, λίγο έμεινε. Εδώ τα μαλλισκάρια δυναμίτης. Η ομάδα των κρέας σήμερα. Θα ξαναδούμε Βουτσικάκι. Όλα καλά. Όλα καλά, όπως ο Σάκης. Τι σταματάς τώρα, μην σταματάμε, εδώ πέρα είμαστε εκτεθειμένοι. Δεν αγχώνεσαι. Έτσι πως έδειξα.
Χτυπάει κόκκινο. Λαγκούστας. Άλλοι το ζουν, άλλοι προσπαθούν. Η κορυφή μας. Αυτή εδώ δεν είναι πάνω? Ναι, αυτό το πλάτο μας. Ναι. Εδώ είμαστε. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Έλα βουτσικάκι, χειμερινό θα έχεις παλμάρες. Στο ημερολόγιο. Στο Λεύκομα. Γεια, μην τίποτα άλλο. Πίσω. Οπα. Έτσι, ωραίος. Έλα, τελείωσε. Λίγο έμεινε. Άιντε. Έλα, τελική ευθεία. Τελική ευθεία. Το καταφέραμε. Φτιάξε ένα μπαλκόνι εκεί πέρα. Θέλει νέα προσοχή. Από αριστερά έχεις τόσο καιρό, είσαι από δεξιά. Ω, μαλάκα, ο καιρός κλείνει, Άιντε. Φτάσαμε βουτσικάκι. Και κλείνει ο καιρός από τα αριστερά. Τέλεια. Ανεβήκαμε. Κορυφή, βουτσικάκι, 254. Μοναδική η θέα από το πάνω, απίστευτη. Και κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Από τα αριστερά μου, ο καιρός είναι ανοιχτός. Από τα δεξιά μου έχει βγάλει ένα σύννεφο έτοιμο να μας σκεπάσει. Βγάζω αυτό το βίντεο και έχουμε ούτε καν θα προλάβουμε να φάμε. Ξεκινάμε την κατάβασή μας για να αποφύγουμε δυσμενείς καιρικές συνθήκες. Προσεκτικά τώρα μέχρι να φτάσουμε στο διασελάκι. Μετά από εκεί. Και την κορυφή. Ναι, η κορυφή είναι εκείνη και θα κατέβουμε από εκεί. Κατεβαίνει ομαλά. Πέσιμο ή σταματάς στα πρώτα 10 μέτρα. Αλλιώς μετά πιάνεις πολύ μεγάλη ταχύτητα. Δεν μπορείς να σταματήσεις. Και όπου και να βρεις θα σπάσει σίγουρα κάτι. Πλευρά, πόδια, χέρια. Ο Εώς Αχαρνών. Α, να τι. Να δούμε πού θα πάνε. Ναι, αλλά έκλεισε ο καιρός πίσω μας. Βλέπετε μπροστά μας, κοιτάξτε στα αριστερά μου τι γίνεται. Ο καιρός πίσω μας έχει κλείσει για τα καλά. Απίστευτη θέα από αυτή τη ράχη που βρισκόμαστε. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε και στην τελευταία κορυφή για σήμερα. Μουτσιάρα, πρέπει λίγο, ψαχνόμαστε λίγο να δούμε πώς θα γυρίσουμε. Είναι ότι το πρώτο κομμάτι της ανάβασης έγινε, φτάσαμε τις κορυφές που είχαμε στόχο για σήμερα. Αλλά τώρα έχει κατάβαση που πρέπει να δώσουμε και εδώ πέρα εξίσου σοβαρή σημασία να γυρίσουμε πίσω ασφαλείς.